Πώς οι διάσημοι αντιμετωπίζουν τη συναισθηματική πείνα? Η συναισθηματική πείνα είναι η πείνα που έρχεται ως αντίδραση σε συναισθήματα, όπως άγχος, θλίψη ή πλήξη. Συνήθως υπάρχει η επιθυμία για κάποιο συγκεκριμένο φαγητό και τρώμε ακόμα και αφού χορτάσουμε. Δες ποιες διάσημες γυναίκες απασχόλησε το ζήτημα και πώς το διαχειρίστηκαν. Taylor Swift. Η δημοφιλής τραγουδίστρια έχει αναφέρει ότι όταν αισθάνεται την ανάγκη να φάει λόγω συναισθημάτων, επιλέγει να γράψει μουσική ή να περάσει χρόνο με φίλους, αποσπώντας έτσι την προσοχή της από το φαγητό. Emma Stone, η ηθοποιός, έχει δηλώσει ότι σε στιγμές άγχους προτιμά να κάνει γιόγκα ή διαλογισμό, βοηθώντας την να ηρεμήσει και να αποφύγει την παγίδα του συναισθηματικού φαγητού. Adele, η τραγουδίστρια, έχει μιλήσει για τη σημασία της ψυχοθεραπείας στη ζωή της, η οποία τη βοήθησε να αναγνωρίσει τα συναισθήματά της και να μην καταφεύγει στο φαγητό ως μηχανισμό αντιμετώπισης. Kate Winslet, η ηθοποιός, προτιμά να βγαίνει για έναν περίπατο, για τρέξιμο ή να διαβάζει κάποιο βιβλίο όταν νιώθει την ανάγκη να φάει λόγω συναισθημάτων, βρίσκοντας έτσι υγιείς τρόπους να διαχειριστεί τα συναισθήματά της. Αυτές οι προσεγγίσεις δείχνουν ότι η αναζήτηση επαγγελματικής βοήθειας, η αναγνώριση των συναισθημάτων και η έβρεση εναλλακτικών δραστηριοτήτων μπορούν να βοηθήσουν στην αντιμετώπιση της συναισθηματικής πείνας. Κάνε μας follow για να μην χάσεις επόμενα βίντεο.